Save the Day 14. Από το γάμο στη βάφτιση. Να σε ζήσει. Κάτσε να κάνω φωνή διαφήμιση. Βαφτίζετε το μωρό σας και δεν ξέρετε τι γυαλιά να φορέσετε? Ή μήπως βαφτίσατε το μωρό σας και πήρε τα γυαλιά σας και τα πέταξε κάτω έτσι απλά? Έχουμε τη λύση. Και μετά από αυτό το ευχάριστο διάλειμμα, είτε πριν είτε μετά τη βάφτιση, έχουμε αμέτρητες επιλογές για εσάς. Έχουμε γυαλιά για όλα τα events, κολυμπήθρα δεν έχουμε. Ξεκινάμε με το Alice, το οποίο είναι πολύ grande και έχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία σε φακούς. Και σε σκελετούς, βέβαια, βλέπουμε ότι υπάρχει και σε ασημένιο και σε χρυσό σκελετό και μπορείτε να διαλέξετε το φακό που σας ταιριάζει καλύτερα. Συνεχίζουμε με το Terrace σε British English. Σας δείχνω μια πολύ safe επιλογή και κλείνουμε με τα Evora για τις γυναικείες επιλογές. Σε λίγο θα δούμε και τις αντρικές, τα οποία έχουν επίσης μεταλλικό σκελετό και έχουν πάρα πολύ ωραίους φακούς, οι οποίοι είναι mirror και έχουν διαφορετικά χρώματα. Μπορείτε να δείτε και στο site. Και τώρα, αν είστε ο μπαμπάς, ο νονός, ο παππούς, ο θείος ή ο ξάδερφος ή οποιοδήποτε άλλος, μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα στο Όσλο που έχει στρογγυλό φακό, στο Πράτο που είναι από τα ορθογώνια μας γυαλιά με διπλή γέφυρα. Και τέλος, το Adak, το οποίο επίσης είναι μια κλασική επιλογή με διπλή γέφυρα, όμως προσθέτει και λίγο χρωματάκι αν θέλετε. Όπως βλέπετε εδώ, έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες στους βραχίονες. Και φυσικά, όλα τα γυαλιά μας προστατεύουν τα μάτια σας από την έντονη ακτινοβολία. Και εννοείται πως εκτός από τις επιλογές που σας έχω προτείνει, υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια στο site μας, τα οποία μπορείτε να δείτε με την ησυχία σας και μην ξεχάσετε να το δοκιμάσετε με το Virtual Try On.